Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι σήμερα Τετάρτη, είναι 27 Σεπτεμβρίου, είναι η εκπομπή Θέσεις Αντιθέσεις. Είμαστε εδώ. Καλησπερίζουμε τον Ηλία Βαλάρη. Ηλία, καλησπέρα. Καλησπέρα Σπύρο, καλησπέρα σε όλους. Θα καλησπερίσουμε και τον κύριο Νίκο Καψοκαβάδη, ο οποίος είναι εδώ και τον ευχαριστούμε πολύ. Είναι υποψήφιος, καλησπέρα, καλώς ήρθατε, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με τον Συνδυασμό Κερκυραίων Δήμος. Σωστά. 2028 για να το πούμε όλο. Όλο μαζί. Όλο μαζί. Ξέρεις, έχει γίνει μια ωραία αλλαγή στο σήμα, έτσι, δηλαδή το παλιό με το 2028 που στην ουσία είναι ένας νέος συνδυασμός, αν κατάλαβα καλά. Μάλιστα. Ακριβώς. Νέος συνδυασμός, εμπλουτισμένος με ανθρώπους από όλες τις κοινωνικές τάξεις. Και όλα τα επαγγέλματα. Όλα τα επαγγέλματα, επιστήμονες, δικηγόρους, τουριστικούς επιχειρηματίες, ανθρώπους της βιοπάλης και γενικότερα και ανθρώπους φυσικά που ανήκουν και πολιτικά από τις παρυφές της αριστεράς, φτάνοντας μέχρι την άλλη πλευρά. Ωραία. Κέντρο και δεξιά. Λοιπόν, ο σκοπός όλων αυτών των ανθρώπων που συμμετέχουν εκεί είναι το μέλλον του νησιού μας. Η αγάπη προς το νησί μας, αρκετοί από εμάς, και έχουμε τη διάθεση της προσφοράς. Ούτε πολιτική καριέρα, ανέλυξη έχουμε με αυτό το βήμα. Στόχευση. Στόχευση. Η βασική μας προϋπόθεση είναι να προσφέρουμε στο Δήμο μας και ο καθένας από το δικό του, με την καθηγητική του προοπτική, με την εμπειρία του, τις γνώσεις του, τη θέλησή του, το όραμά του, τη δυναμική του, έτσι, ώστε να κάνουμε πλέον κάποια στιγμή βήματα μπροστά. Εμείς πήρε έχουμε συζητήσει πολλές φορές για διάφορα θέματα εδώ, σε αυτές τις εκπομπές. Κυρίως θέματα τουρισμού και υποδομών. Κυρίως θέματα τουρισμού, υποδομών και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που είναι και θέμα στο Δήμο και δεν πρόλαβε να ψηφιστεί κιόλας. Έτσι, στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, παρότι έγινε και η διαβούλευση, έγινε η διαβούλευση με τους πολίτες φορείς και είναι ένα από τα θέματα που εμένα είναι μέσα στις δυνατότητες μου να κουβεντιάσουμε περαιτέρω τη βιώσιμη αστική κινητικότητα, το ΣΒΑΚ, την πρόσβαση, τη φιλική όλων στο κέντρο της πόλης, την ανάπλαση με τον στόχο αυτό, καθώς όμως και τις δράσεις της επιχειρηματικές που έχει το σημείο αναφορά του νησιού μας, που είναι το ιστορικό μας κέντρο και επιτέλους θα πρέπει να βρεθεί λύση, ώστε ένας νέος κυκλοφοριακός χάρτης να βοηθήσει όλους μας και εκείνους που ζουν στην πόλη, που τη θέλουν ζωντανή, αλλά και όλες τις δράσεις. Και οι δράσεις είναι πολλές. Είναι τουριστικές δράσεις που ξεκινούν από το πρωί με τα κουρασιρόπλια. Είναι δράσεις έτσι, όπως ευελπιστεί και η Δημοτική Αρχή όσον αφορά πολιτισμικές και πολιτιστικές δράσεις που θα εξελίσσονται το καλοκαίρι, έτσι, στα σημεία αυτά αναφοράς που θα θέλουν έτσι, να έχουν εύκολη πρόσβαση και οι τουρίστες, γενικότερα οι τουρίστες, αλλά και οι ντόπιοι. Να σταθούμε λίγο σε αυτό το θέμα, γιατί όντως μας έχει απασχολήσει αρκούντος και στο παρελθόν. Για να γίνει όμως αυτό πρέπει να έχουμε νέους χώρους στάθμευσης, περιφερειακά πάρκινγκ, αλλά και νέους δρόμους. Το τελευταίο είναι το πιο σημαντικό, ένα από τα σημαντικότερα. Έχει έρθει λοιπόν μια μελέτη, η οποία και παλαιότερα έχουν έρθει μελέτες, τις έχουμε παρακολουθήσει και μαζί και με άλλους συνδυμούς, οι οποίοι μας είπαν ότι μόνο πάρκινγκ, με μόνο στόχο τα πάρκινγκ δεν μπορούμε να πάμε μπροστά. Χρειαζόμαστε δρόμους να απεγκλωβίσουν το σίδερο, ώστε να μπορέσει να αναπνεύσει η πόλη. Σημείο αναφοράς τέτοιων δρόμων, επειδή δεν έχουμε και πολλές δυνατότητες διαφυγής. Υπάρχουν συγκεκριμένα σημεία διαφυγής, τα οποία πολλοί τα γνωρίζουμε όλοι. Ας πούμε, στον Άγιο Σπυρίδωνα Κουτσέλα μέχρι τον... έτσι, που είναι σημαντικό σημείο διαφυγής των μεγάλων οχημάτων μέχρι την Πλατιτέρα. Έτσι, αυτό το έργο βρίσκεται ήδη. Αυτός είναι ο μικρός δαχτυλίος που τον ακούμε χρόνια και ποτέ δεν έγινε. Είναι αναγκαίος πλέον να γίνει, έτσι, προκειμένου λόγω όλος αυτός ο τεράστιος όγκος. Ξέρετε, στην Κέρκυρα τα τελευταία χρόνια, για όσους δεν γνωρίζουν, έχουν δημιουργηθεί προς το συμφέρον του νησιού ξενοδοχειακές μονάδες, οι οποίες είναι 7στερες με πελατολόγιο το οποίο
προσφέρει μια άλλη δυναμική στην Κέρκυρα. Αυτό που είχαμε ως στόχευση τον ποιοτικό τουρισμό. Ακριβώς. Φυσικά όμως αυτό τι άλλο μας φέρνει. Μας φέρνει και πως όλα αυτά τα ξενοδοχεία θα έχουν τον καθημερινό τους εφοδιασμό και έχουν δυστυχώς, αυτό δεν είναι να το αναλύσουμε τώρα, εφοδιασμό από απέναντι. Απέναντι όταν νταλίκες που έρχονται με τρόφιμα, με ποτά, οι οποίοι απασχολούν το δίκτυο, απασχολούν το πορθμίο, απασχολούν τα πορθμία, όχι μόνο το πορθμίο, και είναι αναγκαία έτσι να υπάρξουν. Γι' αυτό και υπάρχει πλέον όλοι μαζί θα πρέπει να αποφασίσουμε και σύντομα να κάνουμε πράξη, όπως έχει υποσχεθεί και η Δήμαρχος. Το κομμάτι αυτό είναι ήδη χρηματοδοτημένο, έχει υπάρξει ήδη χρηματοδότηση. Παράλληλα θα πρέπει και δεν ξέρω για τις περιφερειακές αρχές το κομμάτι της παράκαμψης 3 γεφύρια Χρυσίδα, η οποία πλέον πρέπει να πάψει να συζητείται στα πάνελ, στις εφημερίδες, να δίνονται συνεντεύξεις επί συνεντεύξεων. Και υπάρχουν διαχρονικές ευθύνες για τα συγκεκριμένα πράγματα, ακόμα και από υποψηφίους που είναι σήμερα να ξαναδιεκδικούν θέση αυτοδιοικητικών. Είμαστε όλοι γνωστοί πλέον εδώ, οι οποίοι καθυστέρησαν τα έργα αυτά. Ένα τέτοιο σημαντικό έργο 2 χιλιόμετρων απεντάχθηκε, επανέρχεται, απεντάσσεται, έχουν περάσει 20 χρόνια και δυστυχώς το μόνο που αυξάνεται είναι τα αυτοκίνητα. Έχουμε φτάσει περίπου τα 40-50.000 ενοικιαζόμενα αυτοκίνητα, τα οποία είναι επιχειρηματική δραστηριότητα, δεν μπορεί να σταματήσει, πρέπει να βρεθεί λύση. Δεν μπορούμε δηλαδή να έχουμε δομές ξενοδοχειακές, να έχουμε βίλες, να έχουμε ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος και να μην έχουμε πλέον αποφασίσει για το πώς θα κινηθούμε σε αυτό το νησί. Με άξονες και με παρακάμψεις. Πάμε τώρα ένα λεπτό. Εγώ άκουσα ένα πολύ ωραίο αφήγημα. Και συγγνώμη κύριε Καψοκαβάδη που θα σας στενοχωρήσω λίγο, όχι πολύ. Αυτή η ιστορία είναι ωραία να τη διηγούμαστε. Το θέμα είναι ότι πρέπει να έχει αρχή, μέση, τέλος. Η αρχή δεν έγινε ποτέ. Δυστυχώς. Εσείς έρχεστε τώρα και ξαναλέτε την αναγκαιότητα και υπόσχεστε την αναγκαιότητα να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Ξέρετε, η Κέρκυρα έχει απελπιστικά εγκλωβιστεί στο κυκλοφοριακό κομφούζιο. Ωραία. Δεν έγιναν τα προηγούμενα 4 χρόνια, τα προηγούμενα 5 χρόνια, τα προηγούμενα, ξέρετε, μετράω 5 ετίες, για δεκαετίες τώρα δεν έχει γίνει τίποτε. Ξέρετε, όταν ακούω τη λέξη χρειαζόμαστε δρόμους, πάει το μυαλό μου στους Γάλλους. Όταν είχαν έρθει οι Γάλλοι του Βοναπάρτη εδώ, καταλαβαίνετε πόσο μακριά, που ανοίξανε τους δρόμους και σήμερα εμείς τους λέμε ωραίους πεζόδρομους. Ξέρετε, γκρεμίσαν σπίτια, ανοίξανε δρόμους και δημιουργήθηκαν αυτές οι διέξοδοι στην πόλη. Εμείς τι θα γκρεμίσουμε για να κάνουμε δρόμους? Ή και αν δεν μπορούμε να γκρεμίσουμε, έχετε φανταστεί τι πρέπει να χτίσετε για να γίνει το καινούριο σχέδιο? Δεν γκρεμίζεις για το καινούριο σχέδιο. Συγγνώμη κύριε Καψοκαβάδη. Δεν κερδίζεις. Δεν γκρεμίζεις, αλλά κερδίζεις με την πολεοδόμηση. Δηλαδή, κερδίζεις με την πολεοδόμηση του Κοτσέλα, κερδίζεις χώρο για να κάνεις τον δρόμο. Κερδίζεις ακριβώς. Καθώς επίσης τώρα τα μεγαλόπνοα σχέδια, ας πούμε, των παρακάμψεων, τα οποία εγώ δεν τα θεωρώ μεγαλόπνοα, θεωρώ ότι μπορεί πολύ εύκολα να γίνουν από μια εταιρεία. 2.200 μέτρα είναι η παράκαμψη 3 γεφύρια. Δεν είναι το τεράστιο έργο. Και για να μην μιλήσουμε για τα παρακάτω, επειδή εγώ είμαι από το Γαστούρι και η παράκαμψη είναι 3 γεφύρια. Ο πατέρας μου έχει αποζημιωθεί ακόμα και για τη μεγαλύτερη παράκαμψη που θα γίνει. Ποντί. Που θα κουμπώνει με τις μπενίτσες. Ακριβώς, και αρκετοί. Δεν ξέρω γιατί αυτά τα έργα δεν προχωρούν, δεν είχαμε εμείς τη βούληση, δεν έχουμε τη θέληση, αλλά έφτασε ο κόμπος στο χτένι. Διότι δεν μπορούμε να κινηθούμε και αν πραγματικά θέλουμε να μιλάμε για τουρισμό και να αναπτύσσουν και οι δήμαρχοι, οι υποψήφοι και οι περιφερειάρχες το τι θέλουμε για τον τουρισμό, όπως εμείς μιλάμε, η δική μας η δήμαρχος ξεκάθαρα, για το θεματικό τουρισμό και τον τουριστικό και το θαλάσσιο και το city break και τον τουρισμό υγείας, που όλα αυτά είναι μορφές ανάπτυξης προς το αύριο, αλλά χωρίς να λύσουμε το θέμα των δρόμων, χωρίς να λύσουμε το θέμα των σκουπιδιών, χωρίς να λύσουμε βασικά
αυτά τα θέματα δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Γι' αυτό και η δική μας συμμετοχή κάποιων ανθρώπων, προκειμένου λίγο να χτυπήσουμε επιτέλους και το χέρι στο τραπέζι. Να χτυπήσουμε στο χέρι στο τραπέζι του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν μπορεί να έρχεται, συγγνώμη να το ολοκληρώσω, ένα σχέδιο αστικής ανάπτυξης και για κάποιους λόγους, προσωπικούς ή όχι, να μην ψηφίζεται. Δεν μπορεί να έρχεται ένα σχέδιο καθαριότητας. Ένα σχέδιο καθαριότητας, μια κανονιστική, η οποία θέλει να βάλει τάξη για ένας κανονισμός λειτουργίας σε στυλ ευρωπαϊκό, να βάλω έναν όρο στα αγγλικά you pay as you throw, δηλαδή πληρώνεις όσο πετάς. Έτσι. Να θέλουμε κάποια στιγμή να υπάρχει ανταποδοτικότητα σε αυτό το κομμάτι, γιατί χωρίς ανταπόδοση δεν πρόκειται να λειτουργήσει ούτε η ανακύκλωση ούτε τίποτα απολύτως. Όσοι καινουργικά δει και να έρθουν, σε όσες μορφές και να λειτουργήσουν, όσο και να αλλάξουν τα σημεία και να μην έρχεται, να μην καταφέρνει η Δημοτική Αρχή να το ψηφίσει. Φυσικά έφτιαξαν και οι συγκεκριμένοι νόμοι, έτσι, γιατί υπήρξε μια νομοθεσία που με μια πλειοψηφία Δημοτική Αρχή δεν μπορούσε να λειτουργήσει, με τετρίπια και κόλπα οικονομικών δεδομένων κτλ. Εύχομαι με το νέο νόμο και με τη νέα Δημοτική. Με την Δημοτική Αρχή που θα εκλεγεί, όλα αυτά τα ζητήματα να λυθούν άμεσα. Περιμένετε, όπα. 2 λεπτά. Κάντε λίγο φόρα, παίρνετε μία φόρα και καλά κάνετε εσείς, διότι πρέπει να δικαιολογήσετε και την καινούργια πενταετία που διεκδικείτε, αλλά επειδή είστε η καινούργια φουρνιά στο ψηφοδέλτιο της νυν Δημάρχου, είστε υποχρεωμένοι να βάλετε και πλάτη σε μία τετραετία που δεν έγιναν και πολλά πράγματα. Καταλάβατε. Όμως θα σας πω κάτι. Τίποτε δεν ενόχλησε. Δεν μπορούν να απολογηθούν οι νέοι. Όχι, δεν απολογούνται, αλλά είναι αναγκαίο να βάλουν πλάτη. Έτσι. Εγώ παρότι είμαι νέος, θέλω να πω ότι υπάρχει ένα μετρήσιμο έργο της συγκεκριμένης Δημοτικής Αρχής. Ωραία, εντάξει. Μπορεί να μην είναι μεγάλο. Ναι, ωραία. Παρακαλώ. Πείτε τα μόνο. Παρακαλώ. Μας λέτε, για παράδειγμα, ότι ο νόμος τέτοιο, η απλή αναλογική δεν επέτρεψε κτλ. Δεν έγινε ανακύκλωση εδώ πέρα γιατί δεν υπήρχε απόφαση να γίνει ανακύκλωση. Δεν έδωσαν αυτό που έπρεπε να δώσουν, συγγνώμη μπερδεύτηκα, έτσι, για το θέμα, το κυριότερο θέμα στη διαχείριση των απορριμμάτων. Και επειδή η δικαιολογία, ο νόμος, δεν μου ψήφισαν, το ένα, το άλλο, δεν ισχύει, διότι έχουμε το παράδειγμα του Δήμου Βόρειας Χέρκυρας, που έχει κάνει θαύματα στην ανακύκλωση, στην κυκλική οικονομία και μάλιστα με εχθρικό Δημοτικό Συμβούλιο και με ελάχιστους Δημοτικούς Συμβούλου. Καταλαβαίνετε, δηλαδή, μην θεωρείτε αποκομμένη την υποψηφιότητα τη μία από το σύνολο της Χέρκυρας. Καλό είναι να βάλετε, να σκύψετε πάνω από το πρόβλημα, να πιέσετε, να δουλέψετε, ναι, να το δεχτούμε. Αλλά μην προσπαθούμε να δικαιολογήσουμε τα δύο. Δεν έχει να κάνει με. Εγώ κατέθεσα την άποψή μου ως δεν διαχειρίστηκα ούτε Μα προφανώς, μα δεν σας κατηγορώ. Όχι. Απλώς θέλω να πω το εξής. Ότι βήματα έγιναν βήματα, αλλά δεν έγιναν θαύματα. Για να γίνουν δεν έγιναν βήματα, έγιναν μερικά διστακτικά. Έγιναν μερικά διστακτικά βήματα, να συμφωνήσουν μαζί σας. Υπάρχει ένα μετρήσιμο έργο, θα σας τα πούν και αυτοί, θα έρθουν και στα κανάλια αυτοί που διαχειρίζονται τις θέσεις. Εκείνο που θέλω να πω εγώ είναι το εξής. Τι πρέπει να συμβεί στην επόμενη μέρα, βέβαια. Και αυτό που πρέπει να συμβεί είναι το pay as you throw. Θα πληρώσει ο καθένας ανάλογα με αυτό που πετάει. Αυτό που ισχύει και σε όλη την Ευρώπη και θα υπάρχει ένας κανονισμός λειτουργίας. Όσο και να θέλουμε να πούμε διάφορα, όσο και να θέλουμε να τα διαχειριστούμε, έτσι, με ανταποδοτικότητα. Χωρίς αυτό, θεωρώ, δεν θα πάμε εύκολα μπροστά. Η ανταποδοτικότητα είναι το σημείο αναφοράς. Παράλληλα με την καθοδήγηση, θεωρώ, του Δήμου, καθοδήγηση, γιατί πρέπει να γίνει και ενημέρωση των πολιτών και γενικότερα μια μεγάλη καμπάνια, ώστε έτσι μαζί με τον επανακαθορισμό των σημείων, μαζί ακόμα και με τον οδοκαθαριστή της γειτονιάς που θα παρακολουθεί, μαζί λοιπόν και με έναν κανονισμό λειτουργίας, ο οποίος θα αμείβει, αλλά κατά τη δική μου άποψη θα τιμωρεί. Και όλας εκείνων των έτσι. Μόνο έτσι μπορούμε να πάμε μπροστά, για να υπάρξει και επιτέλους και η ανταποδοτικότητα που χρειάζεται στο Δήμο μας, ώστε τα χρήματα αυτά να πάνε προς άλλες δράσεις και άλλες κατευθύνσεις που σήμερα πληρώνουμε το Μάρμαρο
Έτσι, πηγαίνοντας στα σκουπίδια μας απέναντι, το όποιο κόστος, να μην τα αναφερθούμε γιατί θα αναφερθεί σε πάρα πολλές εκπομπές. Ναι, τα σκουπίδια δεν θα είναι κόστιζαν, μία λύση. Κύριε Καψοκαβάδη, τα σκουπίδια δεν θα κόστιζαν τόσα εκατομμύρια αν εφαρμοζόταν η ανακύκλωση. Τελεία και παύλα. Συμφωνούμε. Και επειδή αναφερθήκατε και στον οδοκαθαριστή της γειτονιάς και όλη αυτή την ανταποδοτικότητα, θέλω να σας πω ότι η Δήμαρχος τα είχε υποσχεθεί αυτά και το 19. Και αυτό μου κάνει εντύπωση. Ναι, επαναφέρεται και αναθεωρήστε τα είχε υποσχεθεί, μόνο που θα πρέπει να τις δώσουμε, δώσουμε και το ελαφρυντικό ότι 2 χρόνια δεν λειτουργήσε ο Δήμος. Να σας ακούσω. Αλλά 2 χρόνια ο Δήμος ήταν COVID. Αγοράσαμε όλοι σκύλο για να μας πηγαίνει βόλτα. Αγοράσαμε όλοι σκύλο για να μας πηγαίνει βόλτα. Εγώ το παιδί μου που το γεννήθηκε το 20 δεν μπορούσα να το εγγράψω στο Δήμο. Έκανα 4 ραντεβού για να καταφέρω να πάω στη Ληξίαρχο. Γιατί απαγορευόταν οι δράσεις του Δήμου, οι διοικητικές και οι υπόλοιπες. Άρα λοιπόν έτσι, θα πρέπει να δώσουμε την ευκαιρία. Έτσι. Εγώ είπα υπάρχει ένα μετρήσιμο έργο γενικότερα. Δεν είπα ότι υπάρχει το έργο το οποίο θα ήθελαν οι πολίτες. Έτσι, από τη συγκεκριμένη δημοτική αρχή. Όμως, επαναλαμβάνω, εμπλουτίστηκε και με νέους ανθρώπους, εμπλουτίστηκε και με μαχητές, εμπλουτίστηκε και με ανθρώπους της αγοράς που μπορεί να προσφέρουν το κάτι παραπάνω. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα όσον αφορά για την ψήφο. Προφανώς, και σας το έχω αποδώσει από την πρώτη στιγμή, κύριε Καψοκαβάδη, ότι εσείς ως νέο αίμα αμβλύνετε και εξευγενίζεται εντός εισαγωγικών τη νέα προσπάθεια. Γι' αυτό και είπα από την πρώτη κουβέντα μου ότι είναι ένας νέος συνδυασμός. Ναι, αλλά έτσι, να φύγουμε τώρα από το θέμα του... Παρ' όλα αυτά όμως, το θέμα των απορριμμάτων, γιατί εντάξει, έχει κουράσει αρκούντος την τοπική κοινωνία και νομίζω ότι δεν είναι και το μοναδικό θέμα που θα κρίνει τα πράγματα, έτσι, γιατί δεν είναι μόνο... Βεβαίως. Υπάρχουν θέματα ίδρευσης, υπάρχει ένα απαρχαιωμένο δίκτυο, είναι ξεκάθαρο αυτό. Και συνεχώς κουβεντιάζονται τα φράγματα, συνεχώς κουβεντιάζονται διάφορες λύσεις, οι οποίες είναι μακροχρόνιες, θεωρώ, και όχι βραχυπρόθεσμες. Βραχυπρόθεσμες λύσεις άμεσες, όπως υποσχέται η Δήμαρχος, 49 εκατομμύρια για να γίνει το δίκτυο αφαλάτωσης άμεσα και περίπου στα 181 εκατομμύρια σταδιακά να αλλάχθεί το δίκτυο. Το δίκτυο, έτσι, νερό υπάρχει, χάνεται στη διαδρομή. Χάνεται πάρα πολύ νερό στη διαδρομή. Εγώ που είμαι αυτοκινητιστής βλέπω παντού διαρροές που κινούμαστε οι περισσότεροι από εμάς. Το λένε η ΔΕΙΑ και 60%. Παντού διαρροές. Χάνεται δηλαδή τρομερός όγκος νερού και θεωρώ ότι... Βλέπετε, είδατε, συζητάμε μία λύση για τα φράγματα, η οποία δεν είναι και τίποτα το φοβερό, γιατί 3 εκατομμύρια κυβικά θα παρέχουν. Και έχουμε τόσο νερό το οποίο το πετάμε στον δρόμο. Δυστυχώς. Έτσι, ποτίζουμε τα άσφαλτα που λένε. Γι' αυτό πρέπει να γίνει μια μελέτη για το δευτερεύον δίκτυο. Εκεί θα πρέπει να εστιαστεί το θέμα. Άλλωστε το είχε πει και ο πρώην Υπουργός Υποδομών. Φέρτε μου μια μελέτη για το δευτερεύον δίκτυο. Να μαζέψουμε δηλαδή αυτό το νερό που χάνουμε. Και πανηγυρίζουμε για τα φράγματα και δεν φτιάχνουμε το σωλήνα που θα φέρει το νερό. Ακριβώς. Έτσι. Αυτό είναι το τραγελαφικό σε εμάς. Δηλαδή, φτιάχνουμε το φρούριο και ξεχάσαμε να βάλουμε τους φαντάρους. Και όχι η επούλωση, διότι η επούλωση δεν βοηθάει. Μιλάμε για αντικατάσταση, έτσι, ώστε να μπορέσει και έναν εξυγχρονισμό φυσικά της ΔΕΙΑΚ. Έτσι, δεν το συζητάμε αυτό, διότι η αντικατάσταση θα φέρει και σωστή διαχείριση, θα φέρει και σωστές πληρωμές, έτσι, τα χαμένα ρολόγια θα εμφανιστούν. Έτσι, τα θαμμένα ρολόγια θα ξαναεμφανιστούν. Έτσι, και αυτό, γιατί δεν μπορεί να υπάρχουν κορόιδα και άλλοι να πληρώνουν και άλλοι που δεν πληρώνουν. Βέβαια, θα σας πω πρέπει να υπάρχει ένας εξορθολογισμός. Ένας εξορθολογισμός και μια διαχείριση πλέον με τεχνολογίες, η οποία θα δώσει δυνατότητα και ποιοτικού νερού όταν αντικατασταθεί το δίκτυο, έτσι, και καλών υποδομών, αλλά και σωστής διαχείρισης. Πάμε να κλείσουμε. Ναι. Αυτό είναι το βασικό. Η αναγκαιότητα του να γίνουν τομές. Και αυτές τις περιμένει η κοινωνία ως μάνα εξ ουρανού. Εσείς πρέπει να αποφασίσετε. Εσείς διεκδικείτε αυτό το ρόλο. Εάν οι Κερκυραίοι σας επιλέξουν, έχετε μία υποχρέωση πραγματικά να κάνετε κάτι.
Δεν έχετε άλλο χρόνο και άλλες δικαιολογίες. Αποδείξει και στις θέσεις που έχει δεν διαφωνώ. Γι' αυτό και η υποψηφιότητά μου. Είπα, επαναλαμβάνω, εγώ προσωπικά είμαι επιχειρηματίας, δεν φιλοδοξώ δεν είμαι πολιτικός καριέρας για να θέλω αντιδημαρχίες μόνιμα ή δημαρχίες μόνιμα για να ζήσω από αυτό. Δεν μου χρειάζεται κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εκείνο που θέλουμε εμείς είναι φτάσαμε σε μια ηλικία που ακούμε, λέμε, συνεισφέραμε με τους αγώνες μας από άλλα μετερίζια. Εγώ υπήρξα και μέλος της Επιτροπής Κυκλοφορίας του Δήμου από την εποχή του κυρίου Μικάλεφ. Τα έχουμε ξαναπεί, τα έχουμε τονίσει. Έτσι αγωνιστήκαμε για αυτά και ως συνδικαλιστής. Αλλά επειδή τα βήματα πρέπει να γίνουν πιο γοργά, έτσι, και κάποτε πρέπει να μπουν και κάποιοι άνθρωποι, κατάλληλοι άνθρωποι στις κατάλληλες θέσεις, ώστε να μπορούν να απαντούν σύντομα και να διεκδικούν σύντομα, έτσι, και να γίνονται τα βήματα πιο σύντομα. Γιατί όλη η υπόλοιπη Ελλάδα, αν παρατηρήσουμε, αυτοδιοικητικά έχει κάνει άλματα, η Κέρκυρα έχει μείνει πίσω. Και θεωρώ έχει μείνει πίσω γιατί το εμού του ιδίου και όχι ημών όλων δεν έχει προχωρήσει στο βαθμό που έπρεπε. Ωραία. Μια σωστή κουβέντα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ και Κάψο Καβάδη. Εγώ ευχαριστώ το καλή δύναμη. Καλή δύναμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί τώρα είναι οι πιο δύσκολες μέρες. Και αντοχή, έτσι. Και αντοχή, βέβαια. Έχουν 10 μέρες, 12 μέρες άγριες από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Κάψο Καβάδη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ το κανάλι για άλλη μια φορά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Ηλία.